Το περίμενες και θα σε ρωτάω αυτό γιατί από την έκφρασή σου όταν ανακοινώθηκε το αποτέλεσμα που έμεινες αρκετά δευτερόλεπτα σαν να είχε γίνει freeze της εικόνας και κοίταγες το Σάκη με ένα ύφος σαν να αναρωτιώσαν τώρα άκουσα εγώ το όνομά μου, μένω εγώ, φεύγω εγώ, τι γίνεται. Και μάλιστα πολλοί το χαρακτήρισαν αυτό και ως ύφος χανταμπάκι γιατί πρώτη φορά αυτή την έκπληξη την είδαμε όταν ανακοινώθηκε η αποχώρηση του Στέλιου. Δηλαδή φάνηκε ότι ο Στέλιος δεν το περίμενε καθόλου. Εσύ... Εγώ γνωρίζω για μένα, δεν το περίμενα καθόλου. Όπως είπες, έμεινα λίγο έκπληκτος εκείνη τη στιγμή, είπα αν άκουσα καλά. Μετά συνειδητοποίησα ότι ναι, εγώ είμαι αυτός που φεύγω και η στεναχώρια μου δεν είναι ότι γιατί έφυγα και δεν έφυγε κάποιος συμπαίκτης μου. Η στεναχώρια μου ήταν ότι ήθελα κι άλλο. Ήθελα κι άλλο Survivor, ήθελα κι άλλο παιχνίδι και σταμάτησε εδώ. Και δεν έχω καμία κακία γιατί έπρεπε να φύγω εγώ και δεν έφυγε κάποιος συμπαίκτης μου. Αλλά ότι ήθελα κι άλλο, ήθελα να το ζήσω κι άλλο. Ήσουν υποψήφιος με την Ελισάβετ και με ποιον άλλον? Και με τον Γιάννη. Και με τον Γιάννη. Δεν θα σταθώ στο Γιάννη. Ξέρουμε και τους λόγους για τους οποίους αποφασίσατε να τον ψηφίσετε. Θα σταθώ όμως στο γεγονός ότι ενώ εσύ στην αρχή, και δεν θέλω να σταθούμε πολύ στο θέμα της Ελισάβετ, γιατί έχουμε ξεχωριστή ενότητα για αυτήν στη συνέχεια, ενώ εσύ την είχες βάλει αρκετές φορές στον τάκο, τελικά ήταν αυτή που σε είδε να αποχωρείς και όχι εσύ να δεις την Ελισάβετ να φεύγει. Αυτός πώς έκανε να νιώσεις λίγο? Θα σου πω, όσον αφορά για τον Γιάννη, ήμουνα ο πρώτος που του είπε ότι θα τον ψηφίσω. Δεν ξέρω αν το έδειξε αυτό βέβαια η τηλεόραση, αλλά του είπα ότι θα είμαι ο πρώτος που του είπα ότι θα σε ψηφίσω και για αυτούς τους λόγους. Και τα είχαμε πάρα πολύ ξεκαθαρισμένα και δεν είχε κανένα πρόβλημα και μου είπε ευχαριστώ που μου το λες. Όσον αφορά με την Ελισάβετ, δεν είναι τίποτα προσωπικό. Νομίζω έχουμε ξεκάθαρη σχέση με την Ελισάβετ ότι δεν είναι κάτι προσωπικό, αλλά από την αρχή του παιχνιδιού μέχρι και σήμερα θεωρούσα ότι δεν ήταν η πιο δυνατή παίκτρια και νομίζω ότι ταιριάζει ο ορθολογισμός. Τελικά έχασα από τη συμπάθεια, για μένα τουλάχιστον. Εννοείς ότι το κριτήριο ψηφοφορίας του κόσμου πλέον ήταν περισσότερο συναισθηματικό παρά αγωνιστικό, αυτό εννοείς? Ναι, και μην ξεχνάς ότι το Survivor δεν είναι μόνο το αγωνιστικό, είναι και η συμβίωση, είναι και το μαγείρεμα, είναι και η καθαριότητα, το να σκουπίσουμε, να είμαστε όσο γίνεται πιο πολύ, έτσι να ζούμε σαν άνθρωποι μέσα σε αυτό το καλυβάκι. Οπότε θεωρούσα ότι, όπως είχα πει και το τρίπτυχο... Αυτό ναι. θα σε πήγαινε τώρα στο τρίπτυχο. Ναι. Θέλω να μου εξηγήσεις εσύ το δικό σου τρόπο σκέψης. Πώς ερμηνεύεται δηλαδή το τρίπτυχο και η αφαιρετική μέθοδος. Πώς δηλαδή εσύ κατάφερες να... Πώς κατέληγες μάλλον να ψηφίζεις? Γιατί προφανώς και οι συμπαίκτες σου για να σε θέσουν σε υποψηφιότητα έχουν ένα δικό τους τρόπο σκέψης. Θέλω να μας ερμηνεύσεις καλύτερα και να μας αναλύσεις με την άνεσή σου το δικό σου τρόπο σκέψης. Ο τρόπος σκέψης μου ήταν ότι κατά 50 με 60% αυτό το αγώνισμα, αυτό το παιχνίδι είναι αγωνιστικό. Σίγουρα υπάρχει και συμπάθεια μέσα. Το συναίσθημα. Το συναίσθημα. Και σίγουρα υπάρχει και η συμβίωση. Οπότε, το πρακτικό κομμάτι. Ακριβώς. Οπότε το κατά 60% είναι, για μένα, 50-60% είναι τελείως αγωνιστικό. Ένα 20-25% πιάνει η συμπάθεια και το άλλο είναι το κομμάτι της συμβίωσης. Προσπαθώ αυτά όλα να τα εξισώσω και να πω ποιος είναι συμπαθώ, ποιον συμπαθώ λίγο παραπάνω, λίγο λιγότερο, τι κάνει στα αγωνίσματα, τι κάνει στη συμβίωση. Έβγαζα ένα αποτέλεσμα. Πιστεύω κατ' εμέ ορθολογιστικό ότι αυτό είναι το σωστό που πρέπει να ψηφίσω και έτσι ψήφισα από την πρώτη ψηφοφορία και σχεδόν μέχρι και το τέλος. Το περίμενες και θα σε ρωτάω αυτό γιατί από την έκφρασή σου όταν ανακοινώθηκε το αποτέλεσμα που έμεινες αρκετά δευτερόλεπτα σαν να είχε γίνει freeze της εικόνας και κοίταγες το Σάκη με ένα ύφος σαν να αναρωτιώσαν τώρα άκουσα εγώ το όνομά μου, μένω εγώ, φεύγω εγώ, τι γίνεται. Και μάλιστα πολλοί το χαρακτήρισαν αυτό και ως ύφος χανταμπάκι γιατί πρώτη φορά αυτή την έκπληξη την είδαμε όταν ανακοινώθηκε η αποχώρηση του Στέλιου. Δηλαδή φάνηκε ότι ο Στέλιος δεν το περίμενε καθόλου. Εσύ... Εγώ γνωρίζω για μένα, δεν το περίμενα καθόλου. Όπως είπες, έμεινα λίγο έκπληκτος εκείνη τη στιγμή, είπα αν άκουσα καλά. Μετά... Σταθώ όμως στο γεγονός ότι ενώ εσύ στην αρχή, και δεν θέλω να σταθούμε πολύ στο θέμα της Ελισάβετ, γιατί έχουμε ξεχωριστή ενότητα για αυτήν στη συνέχεια, ενώ εσύ την είχες βάλει αρκετές φορές στον τάκο, τελικά ήταν αυτή που σε είδε να αποχωρείς και όχι εσύ να δεις την Ελισάβετ να φεύγει. Αυτός πώς έκανε να νιώσεις λίγο?
Θα σου πω, όσον αφορά για τον Γιάννη, ήμουνα ο πρώτος που του είπε ότι θα τον ψηφίσω. Δεν ξέρω αν το έδειξε αυτό βέβαια η τηλεόραση, αλλά του είπα ότι θα είμαι ο πρώτος που του είπα ότι θα σε ψηφίσω και για αυτούς τους λόγους. Και τα είχαμε πάρα πολύ ξεκαθαρισμένα και δεν είχε κανένα πρόβλημα και μου είπε ευχαριστώ που μου το λες. Όσον αφορά με την Ελισά, συνειδητοποίησα ότι ναι, εγώ είμαι αυτός που φεύγω. Και η στεναχώρια μου δεν είναι ότι γιατί έφυγα και δεν έφυγε κάποιος συμπαίκτης μου. Η στεναχώρια μου ήταν ότι ήθελα κι άλλο. Ήθελα κι άλλο Survivor, ήθελα κι άλλο παιχνίδι και σταμάτησε εδώ. Και δεν έχω καμία κακία γιατί έπρεπε να φύγω εγώ και δεν έφυγε κάποιος συμπαίκτης μου. Αλλά ότι ήθελα κι άλλο, ήθελα να το ζήσω κι άλλο. Ήσουν υποψήφιος με την Ελισάβετ. Και με ποιον άλλο? Και με τον Γιάννη. Και με τον Γιάννη. Δεν θα σταθώ στο Γιάννη. Ξέρουμε και τους λόγους για τους οποίους αποφασίσατε να τον ψηφίσετε. Είναι και η καθαριότητα, το να σκουπίσουμε, να είμαστε όσο γίνεται πιο πολύ, έτσι να ζούμε σαν άνθρωποι μέσα σε αυτό το καλυβάκι. Οπότε θεωρούσα ότι, όπως είχα πει και το τρίπτυχο... Αυτό ναι. θα σε πήγαινε τώρα στο τρίπτυχο. Ναι. Θέλω να μου εξηγήσεις εσύ το δικό σου τρόπο σκέψης. Πώς ερμηνεύεται δηλαδή το τρίπτυχο και η αφαιρετική μέθοδος. Πώς δηλαδή εσύ κατάφερες πώς κατέληγες μάλλον να ψηφίζεις? Γιατί προφανώς και οι συμπαίκτες σου για να σε θέσουν σε υποψηφιότητα έχουν ένα δικό τους τρόπο σκέψης. Θέλω να μας ερμηνεύσεις καλύτερα και να μας αναλύσεις με την άνεσή σου το δικό σου τρόπο σκέψης. Ο τρόπος σκέψης μου ήταν ότι κατά 50 με 60 δεν είναι τίποτα προσωπικό. Νομίζω έχουμε ξεκάθαρη σχέση με την Ελισάβετ ότι δεν είναι κάτι προσωπικό, αλλά από την αρχή του παιχνιδιού μέχρι και σήμερα θεωρούσα ότι δεν ήταν η πιο δυνατή παίκτρια και νομίζω ότι ταιριάζει ο ορθολογισμός. Τελικά έχασα από τη συμπάθεια, για μένα τουλάχιστον. Εννοείς ότι το κριτήριο ψηφοφορίας του κόσμου πλέον ήταν περισσότερο συναισθηματικό παρά αγωνιστικό. Αυτό εννοείς? Ναι, και μην ξεχνάς ότι το Survivor δεν είναι μόνο το αγωνιστικό, είναι και η συμβίωση, είναι και το μαγείρεμα.